Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Η κάθε κυβέρνηση και η σημερινή έχει ως βάση της πολιτικής της την ανάγκη εξυπηρέτησης της στρατηγικής αστικής τάξης τα συμφέροντα των μονοπωλίων. Έτσι λοιπόν, με κάθε τρόπο, οι πολιτικές και οι κυβερνητικές στηρίζουν την κερδοφορία τους μέσα από τη θωράκιση ανταγωνιστικότητας και την επιδείνωση της θέσης εργατικής τάξης και των υπόλοιπων λαϊκών στρωμάτων, οι οποίες σε συνθήκες καπιταλιστικής κρίσης όπως η σημερινή οδηγήσει ακόμη περιττέρω επιδείνωση της θέσης εργατικής τάξης και των υπόλοιπων λαϊκών στρωμάτων, επιταχύνει αυτή τη διαδικασία, μονιμοποιεί τα έκτακτα μέτρα τα οποία πάρθηκαν για να αντιμετωπιστεί η κρίση, τα έκτακτα αντεργατικά μέτρα, στο όνομα να επισπευθεί η ανάπτυξη, αλλά και να θωρακιστεί η ανταγωνιστικότητα. Και τα μονιμοποιεί γιατί αυτό έχει δείξει και η ίδια ιστορική πραγματικότητα. Τα μνημόνια τυπικά μπορεί να τελειώσουν, όμως οι αντεργατικοί μνημονιακοί νόμοι μένουν σε ισχύ και την περίοδο της ασθενικής ανάπτυξης, το προηγούμενο διάστημα, αλλά και τώρα την περίοδο της κρίσης. Και δεύτερο, είναι να βελτιώσει τις θέσεις των μονοπωλίων στο διεθνή ανταγωνισμό. Με μία πλευρά την εξωστρέφεια της οικονομίας και τις επιπτώσεις τις βλέπουμε τώρα στον τουρισμό, στις μεταφορές, πόσο πολύ μεγαλύτερη οξύτητα και βάθος θα έχει η εκδήλωση της καπιταλιστικής κρίσης, και από την άλλη στην οικονομική διείσδυση των ελληνικών επιχειρηματικών ομήλων στην ευρύτερη περιοχή, στο κέρδισμα δηλαδή κάποιων μικρών κομματιών από τη λαιλασία που γίνεται και από το μοίρασμα των αγορών και των πρωτοπαραγωγικών πηγών ανάμεσα στα μεγάλα υπεριαλιστικά κέντρα. Αυτό άλλωστε αποτελεί και το περιεχόμενο της λεγόμενης γεωστρατηγικής αναβάθμισης που με ιδιαίτερη πίστη και προσήλωση και η σημερινή κυβέρνηση υπηρετεί και η προηγούμενη κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ υπηρέτησε. Είναι δηλαδή η υπόθεση της γεωστρατηγικής αναβάθμισης η άλλη όψη του νομίσματος της αντιλαϊκής, αντεργατικής, βαθιάς ταξικής πολιτικής που ακολουθείται στο εσωτερικό. Από αυτό βεβαίως το φαγοπότι δεν έχει τίποτα να κερδίσει η εργατική τάξη και ο λαός μας. Αντίθετα, μεγαλώνουν οι κίνδυνοι και για το δικό μας λαό, αλλά και για τους άλλους λαούς. Αυτή ακριβώς η επιλογή της αστικής τάξης συμπλέει σήμερα με τους αμερικάνικους και τους νατοϊκούς σχεδιασμούς στην περιοχή. Μια περιοχή η οποία αποτελεί το μαγνήτη, αποτελεί το σταυροδρόμι των οξύτατων ανταγωνισμών αλλά και συγκρούσεων ανάμεσα σε μεγάλες δυνάμεις. Οι Ηνωμένες Πολιτείες από τη μια μεριά είναι απέναντι στη Ρωσία, τόσο όσον αφορά τη στρατιωτική παρουσία της Ρωσίας και επιρροή της Ρωσίας στην ευρύτερη περιοχή, όσο και ιδιαίτερα στα ζητήματα της ενέργειας για το ποιος θα ελέγχει τις πηγές αλλά και τους αγωγούς μεταφοράς. Οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι απέναντι στην Κίνα όσον αφορά την εφοδιαστική αλυσίδα, αλλά και ταυτόχρονα που, όπως αυτή υλοποιείται από τον νέο δρόμο του μεταξιού. Αλλά υπάρχουν βεβαίως και επιμέρους αντιθέσεις από αυτές τις μεγάλες, οι οποίες συγκρούονται στην περιοχή, όπως οι αντιθέσεις ανάμεσα στις αστικές τάξεις της Τουρκίας και της Ελλάδας, που είναι αντιφατικές, γιατί από τη μια μεριά συνεργάζονται και σε οικονομικό επίπεδο τμήμα των αστικών τάξεων της Τουρκίας με την ελληνική αστική τάξη και τμήματά της, αλλά και από την άλλη μεριά ανταγωνίζονται για το ποιοι θα αποκτήσουν ισχυρότερο μερίδιο στην ευρύτερη περιοχή. Αυτή ακριβώς η εξέλιξη των πραγμάτων έχει ως αποτέλεσμα να ισχυροποιηθεί και με τη σύμφωνη γνώμη και στάση και της σημερινής αλλά και της προηγούμενης κυβέρνησης η ισχυροποίηση της παρουσίας των Αμερικανοατοικών στην περιοχή μας για το μοίρασμα των αγορών και τον έλεγχο των πηγών. Άλλωστε, είναι πολύ καθαρή η διάθεση την οποία έχουν οι Αμερικάνοι, το δείχνει ο πρόσφατα ψηφιστής νόμος, ο Eastman Act από την Αμερικάνικη Βουλή και Γερουσία, όπου επί της ουσίας στην Ανατολική Μεσόγειο ανάγει ως κύριο παράγοντα της Αμερικάνικης παρουσίας την απεξάρτηση των περιφερειών και της Ανατολικής Μεσογείου συνολικότερα από τις ενεργειακές ανάγκες από τη Ρωσική Ομοσπονδία. Και βέβαια κάνει με κάθε τρόπο καθιστά φανερό
ότι η κυβέρνηση των ΗΠΑ, οι ΗΠΑ θα υποστηρίξουν κάθε προσπάθεια για την αντιμετώπιση της παρέμβασης και της επιρροής της κυβέρνησης της Ρωσικής Ομοσπονδίας στην Ανατολική Μεσόγειο. Άρα λοιπόν αυτός είναι ο κύριος αντίπαλος των ΗΠΑ, η Ρωσία και η Κίνα, και αυτός ο νόμος έρχεται να το επιβεβαιώσει και θέλει τα κράτη σύμμαχα και δορυφόρους να παίξουν ρόλο σε αυτή τη διαδικασία. Και βέβαια διαμορφώνει και τις προϋποθέσεις, γιατί ο νόμος αυτός έχει 13 τμήματα. Ένα από αυτά τα τμήματα, το τμήμα 6, μιλάει μέσα ότι η Αμερικάνικη κυβέρνηση θα χρηματοδοτήσει, λέει, την εκπαίδευση των μελλοντικών ηγετών στα κράτη της ευρύτερης περιοχής της Ανατολικής Μεσογείου. Γιατί να τους χρηματοδοτήσει για να τους εκπαιδεύσει, για να είναι πολύ πιο πρόθυμοι υπεραίτες των Αμερικάνικων συμφερόντων στην περιοχή. Έτσι λοιπόν, στην πράξη, όλα αυτά επιβεβαιώνονται. Από την Αραβική Άνοιξη, άμα ξεκινήσουμε, και τις υπεριαλιστικές επεμβάσεις στην περιοχή, επεμβάσεις οι οποίες σηματοδότησαν και στη Λιβύη και στη Συρία που συνεχίζονται ακόμη, από την ισχυροποίηση των Αμερικανοατοικών στα βορειοδυτικά Βαλκάνια με τη Συμφωνία των Πρεσπών, όπου η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ τη διαπραγματεύτηκε και την ψήφισε από την Ελληνική Βουλή, μια συμφωνία η οποία ήταν ακριβώς, είχε τη σφραγίδα των Αμερικάνων και των ΝΑΤΟ για να ενταχθούν τα Δυτικά Βαλκάνια στο ΝΑΤΟ αλλά και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και βεβαίως από τη στρατιωτική συμφωνία που διαπραγματεύτηκε η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ και ψήφισε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, τη στρατιωτική συμφωνία με τη ΣΥΠΑ, την αναθεώρησή της, όπου μετατρέπει την Ελλάδα σε προκεχωρημένο φυλάκιο των Αμερικάνων. Μάλιστα, για πρώτη φορά τα τελευταία χρόνια επί κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ δημιουργήθηκαν νέες αμερικάνικες και νατοϊκές στρατιωτικές βάσεις στην περιοχή. Στη Λάρισα, στο Στεφανουβίκιο, η βάση ελικοπτέρων για τον τεχνικό έλεγχο των ελικοπτέρων στην Αλεξανδρούπολη, ο Άραξος εξυγχρονίστηκε και βέβαια η Σούδα, ο ηγέτης των Αμερικάνικων βάσεων στην περιοχή, διεύρυνε ακόμη περισσότερο το ρόλο της και τη σημασία της, ισχυροποιώντας ακόμη περισσότερο. Έτσι λοιπόν η Ελλάδα μετατρέπεται σε προκεχωρημένο φυλάκιο των σχεδιασμών των Αμερικάνων και του ΝΑΤΟ στην περιοχή. Μετατρέπεται σε ορμητήριο αυτών των επιδιώξεων. Σήμερα, αυτές τις μέρες, στέλνουν το ελληνικό στρατιωτικό πλοίο στο ανοιχτά της Λιβύης για να παίξει τον τροχονόμο, το χωροφύλακα, ανάμεσα στα σχέδια των μεγάλων δυνάμεων για τη Λιβύη και τον κατατεμαχισμό της Λιβύης. Αλλά και ταυτόχρονα αυτή το σωρόλη τη μετατρέπει και σε μαγνήτη αντιπίνων από την άλλη πλευρά. Και όλα αυτά γιατί τα κάνουν οι ελληνικές κυβερνήσεις, ακριβώς για να συμμετέχουν στο μοίρασμα της λίας από τα ερείπια τα οποία θα αφήσουν οι υπεριαλιστικές επεμβάσεις. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο υπάρχει μεγάλη συγκέντρωση στρατιωτικών δυνάμεων στην περιοχή. Έτσι, η ΗΠΑ και το ΝΑΤΟ όχι μόνο δεν αποτελούν παράγοντα σταθεροποίηση στην περιοχή, αλλά αντίθετα αποτελούν το βασικό, τον κατεξοχήν παράγοντα αποσταθεροποίηση στην περιοχή, τον παράγοντα αλλαγή των συνόρων στην περιοχή. Τα Βαλκάνια είναι πολύ πρόσφατα και συνεχίζεται αυτή η διαδικασία. Και τελείω που η Ελλάδα παίζει το ρόλο του καλού παιδιού στις ΗΠΑ, η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Γαλλία, διαπραγματεύονται ταυτόχρονα και με την Τουρκία. Κάνουν μυστικές διαπραγματεύσεις. Γιατί η Τουρκία έχει στρατηγική σημασία για τις ίδιες, το ίδιο το μπλοκ, το Αμερικανο-Νατοϊκό. Στα πλαίσια αυτά γίνεται και ο πόλεμος, ο πραγματικός πόλεμος των αγωγών. Στην περιοχή και επιπτώσεις. Έτσι λοιπόν τα αμερικάνικα σχέδια για τους αγωγούς στην περιοχή είναι καθαρά που προβλέπουν, έρχονται αντίθετα με τα ρώσικα συμφέροντα αγωγών για να υπηρετήσουν και να προωθήσουν τη λογική της απεξάρτησης της ενεργειακής της Ευρωπαϊκής Ένωσης από το ρώσικο φυσικό αέριο. Όμως αυτή η εικόνα δεν είναι καθαρή, είναι αντιφατική. Γιατί την ίδια στιγμή και που η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ως πολιτική της την απεξάρτηση, ταυτόχρονα η Γερμανία μαζί με τη Ρωσία δημιουργεί τον αγωγό Nord Stream για να παρακάψουν την Ουκρανία και να πηγαίνει απευθείας στο ρώσικο
φυσικό αέριο στη Γερμανία, ένας πολύ μεγάλος αγωγός. Την ίδια στιγμή προμηθεύονται οι χώρες της Κεντρικής Ευρώπης φυσικό αέριο από τη Ρωσία, από τον νέο αγωγό, τον Turkish Stream, με ενδιάμεσο τη Βουλγαρία. Ακόμη και η Βουλγαρία προσπαθεί να συγκαλύψει ότι είναι με το Αμερικανοατοϊκό μπλοκ, δίνοντας τη δυνατότητα να διοχετεύεται από τα εδάφη της φυσικό αέριο και της Ρωσίας προς την Κεντρική Ευρώπη. Ενώ η Ελλάδα μόνο τα συμφέροντα και οι σχεδιασμοί των Αμερικανοατοϊκών υλοποιεί στην περιοχή. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο έχουμε την υλοποίηση του TAP. Έχουμε τον διασυνδετήριο αγωγό Ελλάδας-Βουλγαρίας. Έχουμε την Αλεξανδρούπολη να μετατρέπεται και μάλιστα σήμερα πηγαίνει ο ΠΑΗ Αττική να επιθεωρήσει τις εργασίες. Σήμερα πάει ο τοποτηρητής να επιθεωρήσει παρουσίες, όπου θα μετατραπεί όχι μόνο σε βάση ελικοπτέρων, τεχνικής βάση ελικοπτέρων, αλλά και ταυτόχρονα ως λιμάνι για την μεταφόρτωση του υγροποιημένου φυσικού αερίου, το οποίο θα τροφοδοτήσει τον αμερικανικό, τον νατοϊκό σχεδίων αγωγό, τον παραδουνάβιο αγωγό. Και βεβαίως το τελευταίο χαρτί αυτής της λογικής είναι και ο αγωγός EastMed, το οποίο βέβαια είναι ένα φιλόδοξο σχέδιο. Η υλοποίηση αυτού του αγωγού με σοβαρές δυσκολίες αλλά και ερωτηματικά, στα οποία δεν απαντάτε. Κάνει τακτικισμούς και εξυπλακισμούς. Ποιες είναι αυτές οι δυσκολίες και τα ερωτηματικά? Πρώτον, γεωπολιτικές δυσκολίες. Έχουμε από τη μία μεριά τη δεδομένη άρνηση της Τουρκίας. Είναι καθαρό. Αλλά δεν είναι μόνο η Τουρκία στο παιχνίδι. Η Παλαιστίνη κατέθεσε αίτημα στην ελληνική κυβέρνηση που εκφράζει το προβληματισμό της και την αντίθεσή της ότι θα προκαλέσει πρόσθετα προβλήματα η δημιουργία του αγωγού EastMed. Είναι ο Λίβανος, ο οποίος αντιδρά. Και βέβαια είναι η κινηφορούμενη στάση της Ιταλίας, που από τη μια μεριά λέτε ότι είναι τετραμερής συμφωνία, αλλά η Ιταλία δεν την έχει υπογράψει ακόμη. Γιατί διαπραγματεύεται και αυτή και με τους Ρώσους και με τους Κινέζους. Και δεν θέλει να είναι αποκλειστικός παράγοντας μόνο των Αμερικάνων στην περιοχή. Και το πιο βασικό γεωπολιτικό πρόβλημα είναι ότι δεν έχουν καθοριστεί τα όρια της ΑΟΣ. Και εσείς που μιλάτε για εθνικό συμφέρον, δεν έχετε καθορίσει τα όρια της ΑΟΣ, αφήνοντας ανοιχτές τις διεκδικήσεις της Τουρκίας στην περιοχή. Τόσο πολύ μεγάλος είναι ο πόνος σας. Δεύτερες δυσκολίες. Οικονομοτεχνικές δυσκολίες. Το μεγάλο βάθος που θα διέλθει ο αγωγός μέχρι 3.000, μέχρι 3 χιλιόμετρα βάθος. Αλλά και το μεγάλο κόστος κατασκευής του αγωγού. Από 7 δις μέχρι 11 δις το πηγαίνουμε. Τρίτο στοιχείο. Τα περιβαλλοντολογικά προβλήματα και ζητήματα. Για τη θαλάσσια ασφάλεια. Για την ασφάλεια του περιβάλλοντος. Και πέμπτο στοιχείο που δημιουργεί ερωτηματικά είναι από πού θα προμηθεύεται τέλος πάντων αυτός ο αγωγός. Λέτε τρεις κυβερνήσεις συμφωνούν. Μα οι κυβερνήσεις δεν παράγουν το φυσικό αέριο, το έχουν χωρίσει την παραγωγή στους μονοπωλιακούς ομίλους και στις πολυεθνικές. Και οι κυβερνήσεις μπορούν να υπογράφουν ό,τι θέλουν, άμα δεν θέλουν οι πολυεθνικές να το υλοποιήσουν. Και έχουμε και λέμε δεδομένα. Καταρχάς θα καταθέσω το υπόνοιμα της Παλαιστινιακής κυβέρνησης. Δεδομένο πρώτον, στις 14 Δευτέρου δημοσιεύεται οι δηλώσεις τις οποίες έκανε ο εκπρόσωπος της κοινοπραξίας που ελέγχει το κοίτασμα Λεβιάθαν, το μεγαλύτερο κοίτασμα του Ισραήλ φυσικού αερίου. Και αυτός μιλάει ότι εμείς ψάχνουμε τη λύση είτε να φτιάξουμε πλωτή δεξαμενή υγροποίηση του φυσικού αερίου, είτε να δούμε άλλο τρόπο μεταφοράς. Ο τουρκικός αγωγός. Έχουμε μετά, θα το καταθέσω και αυτό στα πρακτικά, έχουμε τα αιγυπτιακά κοιτάσματα τα οποία εξάγονται μέσα από την υγροποίηση, από τους δύο σταθμούς υγροποίησης φυσικού αερίου που έχει η Αίγυπτος. Και από την άλλη μεριά είναι και αντιφατικές κινήσεις στην ίδια την Κύπρο, που την ίδια στιγμή που υπογράφει η κυβέρνηση, από την άλλη μεριά δεν καταργεί τα σχέδια για εγκατάσταση σταθμού υγροποίησης φυσικού αερίου στα βασιλικά τα. Έχουμε τις δηλώσεις της ΕΝΙΧ και το ΤΑΛ της κοινοπραξίας που ελέγχει οικόπεδο στην Κύπρο. Έχουμε τις δηλώσεις εξωμόμπιου που μιλάνε είτε για σταθμό υγροποίησης, είτε για στην Αίγυπτο να πηγαίνει το φυσικό αέριο. Όλα αυτά δημιουργούν ερωτηματικά. Εδώ επιτρέψτε μου τώρα να απαντήσουμε σε επιχειρηματολογία των άλλων δυνάμεων. Λένε οι άλλες δυνάμεις,
και η κυβέρνηση ότι αυτός ο αγωγός φέρνει τη σταθερότητα και συνείδηση στην περιοχή. Ποια ειρήνη? Την υπεριαλιστική ειρήνη με τον πιστόλι στον κρόταφο? Αντίθετα, ο αγωγός αυτός περιπλέκτει την τεταμένη κατάσταση, δίνει πάτημα στην τουρκική επιθετικότητα, εμπλέκει σε νέες αντιπαραθέσεις. Και μια παραλλαγή αυτού του επιχειρήματος είναι ότι προσφέρει ασφάλεια, λέει, στην Ελλάδα. Πώς ασφάλεια? Χωρίς ανακήρυξη της ΑΟΣ. Ίσα-ίσα, αυτή η διαδικασία φέρνει ακόμη πιο κοντά την υπόθεση της συνεκμετάλλευσης των κοιτασμάτων της περιοχής στην Ελλάδα και στην Τουρκία υπό την αμερικανατοϊκή μπότα. Και βεβαίως όχι κάθε άλλο παρά ενισχύει τη στρατηγική θέση της Ελλάδας. Γιατί πόσο μπορεί να υπερασπίζεσαι τα συμφέροντα της χώρας σου όταν καταργείς το ορυκτό καύσιμο, το λιγνίτη για την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας και το αντικαθιστάς με εισαγόμενο καύσιμο. Το φυσικό αέριο, ορυκτό καύσιμο και αυτό. Τόσο πολύ στηρίζεις την ασφάλεια, την ενεργειακή της χώρας σου και την αναβάθμιση της. Και τέταρτο επιχείρημα είναι, επειδή είναι αντίθετη, λέει, η Τουρκία, πρέπει όλες οι πολιτικές δυνάμεις να συμφωνήσουν. Γιατί η άρνηση, λέει, τον Μολτόπε, πολύ καθαρά ο εισηγητής της Νέας Δημοκρατίας. Όποιος αρνείται, λέει, άμεσα ή έμεσα, εξυπηρετεί ξένα συμφέροντα. Μήπως κοιτάζατε τον εαυτό σας στον καθρέφτη όταν τα λέγατε αυτά? Είναι πολύ βαριές αυτές οι κουβέντες. Αλλά ως απόγονος ενδεχόμενα όλων αυτών, οι οποίοι έστειλαν στον τοίχο και έβαφαν με αίμα αυτούς που αντιστάθηκαν στο όνομα ότι ήταν προδότες των Μπολσεβίκων, τολμάτε και φέρετε τέτοια συζήτηση εδώ στη Βουλή? Εσείς οι οποίοι συνεργάζεστε με την Τουρκία, με στο ΝΑΤΟ. Εσείς που οικονομικά συνεργάζεστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση με την Τουρκία. Τολμάτε και λέτε αυτά τα πράγματα και εξαπολύετε αυτές τις κατηγορίες. Και βεβαίως ο ΣΥΡΙΖΑ αποκάλυψε το ρόλο του. Αποτελεί το βασιλικότερο του βασιλέως. Έδωσε η εισηγήτρια σήμερα τα διαπιστευτήρια στη ΣΥΠΑ, αλλά και στον ΠΑΙΑΤ, ότι εμείς είμαστε καλύτερος υπέρ των αμερικανικών συμφερόντων και πρέπει να μας προτιμήσετε. Αυτό έκανε σήμερα η εισηγήτρια του ΣΥΡΙΖΑ. Η θέση του ΚΚΕ, καθαρή και εξάστερη. Πρώτον, η δημιουργία του αγωγού αυτού και αυτού του αγωγού, που είναι ένα κομμάτι του πάζου του συνολικότερου, δημιουργεί κινδύνους στα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας, στην εδαφική ακεραιότητα της χώρας. Είναι σε βάρος του λαού του δικού μας, αλλά και των λαών της περιοχής. Δίνει ωφέλη μόνο στους επιχειρηματικούς ομίλους. Είναι σε βάρος των αναγκών του λαού μας, γιατί ζει ακόμη και με τη δημιουργία του ΤΑΠ σε συνθήκες ενεργειακής φτώχειας. Και βεβαίως το ΚΚΕ βρίσκεται στον αντίποδα, σε αντίθεση με τους στόχους, τους σχεδιασμούς και τα συμφέροντα της αστικής τάξης και των μονοπωλίων της χώρας μας. Για συνολικότερες ρήξεις και ανατροπές παλεύει, για την αποδέσμευση της Ελλάδας από την ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση, για την όσο το δυνατόν ισότιμη συνεργασία με άλλα κράτη και για να μετατραπούν οι πηγές του πλούτου, τα μέσα παραγωγής και η κοινωνική περιουσία, έτσι η ενέργεια θα μπορέσει να αναπτυχθεί, αξιοποιώντας το σύνολο των παραγωγικών πηγών, ορυχτών και ανανεώσιμων που έχει η χώρα μας, για να έχει την ενεργειακή ασφάλεια αλλά και να κάνει εξαγωγές, για να δίνει πολύ φτηνό ρεύμα στο λαό, αλλά και ταυτόχρονα να στηρίζει τη λαϊκή παραγωγή που θα ικανοποιεί τις ανάγκες του λαού μας. Και βεβαίως θα προστατεύει και το περιβάλλον. Αυτός, τελειώνω με αυτό, αυτός αποτελεί το μόνο ρεαλιστικό και αναγκαίο δρόμο προς όφελος του λαού μας. Από αυτή την άποψη, λοιπόν, αυτοί που σήμερα μέσα από τις πανδημίες δείχνουν ότι κινούν την οικονομία, που είναι η εργατική τάξη και οι εργαζόμενοι, και επιβεβαιώθηκε περίτρανα, δεν φτάνει μόνο να είναι μπροστά στην παραγωγική δραστηριότητα, αλλά πρέπει και ταυτόχρονα να πάρουν την εξουσία στα χέρια τους. Ευχαριστώ πολύ.